Πάμε στην Ουάσιγκτον τώρα. Πάμε να συναντήσουμε τον Τζον Σιτιλίδη. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι ειδικός σύμβουλος διπλωματικής Ακαδημίας State Department, είναι στρατηγικός αναλυτής, πάρα πολύ έμπειρος στα αμερικάνικα πράγματα. Καλημέρα, κύριε Σιτιλίδη, από την Αθήνα. Καλή σας ημέρα. Και καλησπέρα από Ουάσιγκτον, και πριν αρχίσαμε θα ζητήσω συγγνώμη από τους ακροατές σας για τα φτωχά και σπαστά μου ελληνικά όταν προσπαθήσω να απαντήσω τις ερωτήσεις σας. Να είστε καλά. Σας έχουμε ακούσει, μιλάτε εξαιρετικά ελληνικά και σε άλλες συναντεύξεις που έχουμε παρακολουθήσει με πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και εγώ να ρωτήσω πριν πάμε στα αμερικάνικα, εσάς, από πού είναι η καταγωγή σας? Είμαστε εμείς Πόντιοι, με συγγενείς καταγωγής Καστοριά και Κοζάνη. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Την καλημέρα μας λοιπόν να πούμε και εμείς σε όλη τη Μακεδονία. Και στις ιδιαίτερες πατρίδες σας. Πάμε λοιπόν τώρα στα της νέας κυβέρνησης, της σύνθεσης, που, τουλάχιστον αυτά που μαθαίνουμε εμείς και με τις ανακοινώσεις που έχουν γίνει. Να δούμε ποιος είναι, αν θέλετε, και ο στόχος του Ντόναλντ Τραμπ. Να πούμε κάποια ονόματα έτσι για να δώσουμε και νομίζω να ξεκινήσουμε από αυτά που ενδιαφέρουν και πιο πολύ τη διεθνή κοινότητα, που είναι πάντα State Department, δηλαδή ο Μάρκο Ρούμπιο, και Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, που είναι ο Πιτ Χέγκσεθ, αν λέω σωστά το όνομά του, παρουσιαστής του Fox News. Πρώτα απ' όλα πρέπει να θυμόμαστε ότι η προτεραιότητα του Ντόναλντ Τραμπ είναι να αποκαταναστάσει της αμερικάνικης αποτροπής παγκόσμιος εναντίον εχθρούς στην Κίνα, στη Ρωσία, στο Ιράν, στη Βόρειο Κορέα. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο εθνικής ασφάλειας και εξωτερική πολιτική, πιστεύω ότι έχει διαλέξει καλούς ανθρώπους και με πίστη και με ικανότητα, που είναι πάρα πολύ σημαντικά και τα δύο για τον Ντόναλντ Τραμπ, και με τον γερουσιαστή τον Μάρκο Ρούμπιο. Και να στα πούμε ειλικρινά, ήταν λίγο εκπληκτικό όταν διαλέχθηκε ο κύριος Πιτ Χέγκσεθ, που είναι πραγματικά στρατιωτικός ήρωας, 20 χρόνια μέσα στον Αμερικανικό στρατό, και έχει σκεφτεί και γράψει πάρα πολύ στρατηγικά και διαφορετικά, γιατί χρειάζεται το Πεντάγωνο να μπορεί να καταφέρει τους στόχους του Ντόναλντ Τραμπ τα ερχόμενα 4 και 8 και 12 χρόνια. Ειδικά για το συγκεκριμένο πρόσωπο υπάρχει έντονη κριτική και στις ΗΠΑ. Παρουσιάζεται μόνο ως παρουσιαστής και με έναν τρόπο την στρατιωτική του αυτή θητεία, τη λαμπρή όπως μας περιγράφετε τώρα, σε αυτή δεν δίνεται ιδιαίτερη έμφαση. Τι σημαίνει όμως η επιλογή του, δηλαδή προς τα πού θέλει να πάει ο Τραμπ στο συγκεκριμένο τομέα? Και χίλια συγγνώμη γιατί δεν ακούω ακριβώς τις ερωτήσεις σας, αλλά θα απαντήσω εγώ γενικότερα για τον Ντόναλντ Τραμπ τις ιδέες ως εξωτερική πολιτική. Άμα θυμόσαστε, τώρα τα τελευταία 18 χρόνια με την προεδρική εκστρατεία του, θύμιζε τον Αμερικανικό λαό ότι τα 4 χρόνια του πρώτη την προεδρική του κυβέρνηση δεν είχαμε καινούριους πολέμους. Δεν άρχισε πολέμους. Ήταν ο πρώτος πρόεδρος από τον Bill Clinton πριν 30 χρόνια να μην αρχίσει καινούριους πολέμους, και θέλει ο Τραμπ να επιστρέψει σε τέτοιο περιβάλλον ειρήνης γύρω τον κόσμο, αλλά ειρήνη μέσω της δύναμης. Αυτό είναι το σημαντικό. Θέλει να ξαναδυναμώσει το Πεντάγωνο, εμείς να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι άμα η Κίνα, και ελπίζουμε να μην ξεκινήσει πόλεμος εκεί, να μην έχουμε εισβολή της Κίνας εναντίον Ταϊουάν, αλλά να είμαστε εμείς έτοιμοι εκεί να αντιμετωπίσουμε τον Κινέζικο το στρατό και το ναυτικό στον Ειρηνικό ωκεανό. Θέλει να σταματήσει τον πόλεμο μεταξύ Ρωσία και Ουκρανία. Εκεί έχουμε διπλωματική κατάστροφη με 1,5 εκατομμύριο νεκρούς Ουκρανέζους και Ρώσους. Μεγάλο λάθος του ΝΑΤΟ, της Αμερικής και της Ευρώπης που επιτρέψαμε αυτόν τον πόλεμο να ξεκινήσει και να συνεχίσει. Τώρα κοντεύουμε 3 χρόνια. Και βεβαίως να σταματήσουμε τους πολέμους που έχει αρχίσει το Ιράν εναντίον το Ισραήλ κατευθείαν, και με τους μικρούς στρατούς Χαμάς στην Γάζα, τη Χεσμπολά στη Λίβανο και Σία στρατιώτες μέσα στο Ιράκ και στη Συρία. Εκεί θέλει ο Ντόναλντ Τραμπ να φέρει ειρήνη όσο μπορεί γύρω τον κόσμο. Μια και αναφερθήκατε στο ΝΑΤΟ, το αναγνωρίζει ο Ντόναλντ Τραμπ το ΝΑΤΟ? Θυμόμαστε στην πρώτη του θητεία δεν είχε τόση μεγάλη εκτίμηση το ΝΑΤΟ για τον κύριο Τραμπ. Ναι, άμα με επιτρέψετε θα το εξηγήσω εγώ, άμα μπορώ, λίγο διαφορετικά, σας παρακαλώ. Δεν είναι που δεν πιστεύει ο Ντόναλντ Τραμπ στο ΝΑΤΟ, είναι που πιστεύει ότι πολλές χώρες, πλούσιες χώρες, βεβαίως δεν βρισκόμαστε τώρα
στην δεκαετία 50 και 60, όταν χτιζόταν η Ευρώπη μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Οι χώρες της Ευρώπης είναι πλούσιες, ειδικά η Γερμανία, η πέμπτη μεγαλύτερη οικονομία σε όλο τον κόσμο, άλλες πλούσιες χώρες, Γαλλία, Βρετανία, Ισπανία, Ιταλία, και πάλι η Αμερική πληρώνει το περισσότερο για να προστατεύσει τις ευρωπαϊκές χώρες από το εξωτερικό τους κινδύνους, Ρωσία και Ιράν κτλ. Όλοι οι μέλη του ΝΑΤΟ το 2014 συμφώνησαν θα ξοδέψουν τουλάχιστον 2% από το κρατικό το budget, τα έξοδά τους για άμυνα. Και σήμερα βλέπουμε ότι η Ισπανία και η Ιταλία είναι ακόμα στα 1,2, 1,3. Αυτά είναι ρεζίλη. Και η Γερμανία, πλούσια χώρα, δεν βάζει αυτό που πρέπει στην άμυνα της. Το ωραίο είναι που μιλάμε εμείς εδώ σαν Έλληνες και σαν Ελληνοαμερικανοί. Η Ελλάδα ξοδεύει 3,5% για την άμυνά της. Δυστυχώς, γιατί έχει την Τουρκία που απειλεί την Ελλάδα συνέχεια στο Αιγαίο και στο Μεσόγειο, και Πολωνία 4%. Ναι. Και αυτές είναι παραδείγματα χώρες για το ΝΑΤΟ να εξοδεύουν αυτό που πρέπει και να μην εξαρτούν απόλυτα στις Ηνωμένες Πολιτείες για την άμυνά τους. Ναι. Να ρωτήσω κάτι για τις ελληνοαμερικανικές σχέσεις στη νέα εποχή, έτσι, από 20 Ιανουαρίου που αναλαμβάνει τον Ντόναλντ Τραμπ. Πώς θα τις χαρακτηρίζετε, τι πιστεύετε ότι θα γίνει, τι θα αλλάξει? Εγώ τα βλέπω πάρα πολύ θετικά, και αυτό έχει ξεκινήσει τώρα τουλάχιστον τα τελευταία 6-7 χρόνια με την πρώτη προεδρία του Ντόναλντ Τραμπ, το 2018 βασικά, με το ξεκίνημα του στρατηγικού διάλογου που έχει συνεχίσει ο President Biden και τώρα συνεχίζεται με την δεύτερη προεδρική κυβέρνηση του Donald Trump. Έχουμε τώρα στενότερες σχέσεις για θέματα ασφάλεια, εμπόριο, περιβάλλον, τεχνολογία, ενέργεια, όλα τα βασικά, γιατί τα συμφέροντα της Ελλάδος και τα συμφέροντα της Ηνωμένες Πολιτείες ταιριάζουν σήμερα περισσότερα από ό,τι έχουμε δει τα τελευταία 50, 60, 70 χρόνια. Και το καλό είναι, σαν συμμάχος της Ελλάδος στη Μεσόγειο, ότι τώρα έχουμε και ξεκίνημα το στρατηγικό διάλογο μεταξύ Ηνωμένες Πολιτείες και Κύπρος. Έχουμε δύο πάρα πολύ σοβαρά βήματα μπροστά. Και πιστεύω εγώ ότι θα μπούμε σε ακόμα πιο ισχυρό μέλλον μεταξύ των δύο χωρών, των δύο συμμάχων, και βλέπω πάρα πολύ ωραίο μέλλον για την συντονισμό σε όλα αυτά τα θέματα μεταξύ Ουάσιγκτον και Αθήνα. Ωραία. Μία τελευταία ερώτηση που πραγματικά ήθελα κάποιον από την Ουάσιγκτον να ρωτήσω. Ένας άνθρωπος όπως ο Elon Musk, δισεκατομμυριούχος με εταιρείες, την Tesla, SpaceX, όλα. Τι δουλειά έχει να κάνει να πάει να γίνει υπουργός σε μια κυβέρνηση? Δεν νομίζω έχει αυτός καμία σχέση να γίνει υπουργός, ούτε να είναι κανένας αντιπρόσωπος μέσα του Τραμπ την κυβέρνηση. Αυτός είναι ανεξάρτητος άνθρωπος, αλλά ας πούμε δεν είναι ο πλουσιότερος άνθρωπος κατά λάθος. Αυτός έχει κάτι απίστευτα μυαλά, παίρνει αυτός προτεραιότητες στην επιστημονή, με ροκέτες, με τις πιο σημαντικές τεχνολογίες του 21ου αιώνα, και έχει υποστηρίξει και την ελεύθερη ομιλία που λέμε, το free speech, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό θέμα αυτές τις προηγούμενες εκλογές. Είχαμε πολλούς στην κυβέρνηση που προσπάθησαν να περάσουν νομοσχέδια να μην επιτρέψουν αυτό το σημαντικό, το βασικό, την ελευθερία μας, συνταγματική μας ελευθερία. Και ο Elon Musk πιστεύει, σαν θρησκευτικός πιστός άνθρωπος, ότι ο κάθε άνθρωπος, κάθε άντρας, γυναίκα, έχει το δικαίωμα να μιλάει ελεύθερα για ό,τι θέμα θέλει. Και νομίζω και αυτό έπαιξε με πάρα πολύ μεγάλο ρόλο για τον Donald Trump, και που είναι επιχειρηματίας. Ο Trump έχει πίστη στον Elon Musk. Δεν χρειάζεται αυτός να δείξει την ικανότητά του σε ό,τι ανακατεύεται, σε όπου βάζει το χέρι του. Και θα δούμε πόσο θα αντέξει αυτό και πότε πρέπει ο Musk να επιστρέψει στις επιχειρηματίες του. Μάλιστα. Από μένα τουλάχιστον είμαι καλυμμένη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ στην Ουάσιγκτον. Καλό βράδυ, κύριε Σιτιλίδη. Καλή σας ημέρα. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ.